Μοντά. Το παραδοσιακό. Εκεί το άκουσα. Λοιπόν, εκεί που κάτσαμε και ήπιαμε, εγώ ήπια τσάι, η Φίτσα ήπια καφέ και ο Παναγιώτης Έξι τσίπου. χιλιόμετρα είναι Είχε ένα απέχει από εδώ η Δημητσάνα, η οποία τη βλέπουμε ακριβώς μπροστά μας στο βάθος. Και δεν μου φώναζε μωρέ. Η αρχαία πόλη Τέφης, Παναγιώτη, δεν του Γιατί φώναζα. δεν πήρατε ρε. οι οποίοι Σιωπή. Γιατί δεν πήρατε. Δεν είχε δούλη. κάτοικοι εδώ πέρα της Τέφης είχαν πάρει μέρος, σαν πόλη είχε πάρει μέρος στον Τροϊκό πόλεμο. Δεν πουλάγε, βρε. Εγώ είπα σήμερα Σε 980 μέτρα Δεν είχε για το Με μαγαζί. είδατε. χτισμένη σε υψόμετρο 980 μέτρα. Έπαιξε σημαντικό ρόλο κατά την τουρκοκρατία με τους μπαρουτόμιλους που βγαίνετε εδώ φτιάχνονταν Την παρούτη. το μπαρούτι. Παρούτη τη Δημητσανίδη. Έβγαινε το μπαρούτι εδώ. Παραγωγή. Μπαρούτι Δημητσάνας.